Γεια σας φίλες και φίλοι, είμαι πολύ χαρούμενη. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο που ξεκινάω στο YouTube, στο κανάλι μου στο YouTube. Είμαι πολύ χαρούμενη, θα ξεκινήσω κατευθείαν όμως να σας μιλάω για το πάθος μου που είναι τα καλλυντικά. Είμαι αισθητικός κοσμητολόγος, ιδιοκτήτρια του Κέντρου Αισθητικής Miss Beauty στο ωραίο Κοστόρ Θεσσαλονίκης και θα ξεκινήσω στο πρώτο μου βιντεάκι να σας μιλάω για τα προϊόντα που αγαπώ και είναι από τη γνωστή εταιρεία Estée Lauder. Η περίοδος αυτή που διανύουμε είναι Σεπτέμβρης και ξεκινήσανε οι αέριδες, η πτώση της θερμοκρασίας. Αυτό τι έχει σαν αποτέλεσμα στο πρόσωπό μας? Ο αέρας στεγνώνει το δέρμα, το κάνει πιο ευαίσθητο. Επομένως, εμείς θέλουμε λίγο κάτι πιο ενισχυτικό, πιο ενισχυμένο για την εφαρμογή πάνω στο δέρμα μας, για την προστασία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τη νεότερη λοιπόν από τις κρέμες αυτές, η οποία είναι η κρέμα Nutritious. Η κρέμα Nutritious από την Estée Lauder δεν έχει άρρωπα, δεν έχει χρώμα, δεν έχει βαριά συστατικά βιολογικής προελεύσεως τα οποία μπορεί να είναι ερεθιστικά και γι' αυτό είναι ιδανική κρέμα για τα ευαίσθητα δέρματα που έχουν ανάγκη και από ενυδάτωση. Τη συστήνουμε ανεπιφύλακτα, με μεγάλη αυτοπεποίθηση σε όλες τις ηλικίες. Και προσεκτικά, επειδή μιλάμε για κρέμα που υποτίθεται είναι ένα υλικό το οποίο κάθεται και παραμένει πάνω στο δέρμα, δεν μπουκώνει τους σπόρους. Ναι? Δεν έχει συστατικά τα οποία να φράσουν τους σπόρους, τουναντίον περιποιούνται, δίνουν ελαστικότητα, φρεσκάδα, τέλειο αποτέλεσμα για κάτω από το make-up, ελαστικότητα, διάρκεια, δεν είναι λιπαρή, είναι τόσο όσο μετρημένη, φτιαγμένη η ενυδατική αυτή, να στέκεται τόσο καλά από μια επιδερμίδα, πάνω σε μια επιδερμίδα, να πούμε των 25 και πάμε και ανεβαίνουμε μέχρι και 50, μια γυναίκα την καλύπτει πιστεύω σε επίπεδο ενυδάτωσης. Ναι. Απλή ενυδατική μιλάμε για 24 ώρη χρήση, πρωί-βράδυ, για όλες τις ηλικίες. Όχι όμως βέβαια για δέρματα που έχουν σπυράκια. Ναι. Και για δέρματα πολύ λιπαρά. Okay. Αυτά. Εάν θέλετε για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να μου γράψετε κάτω στα σχόλια και να σας απαντήσω ακόμα πιο εξειδικευμένα σύμφωνα με το δέρμα σας. Θα χαρώ. Πάμε τώρα λιγάκι να ανεβαίνουμε λιγάκι σε σύνθεση. Θα μιλήσουμε για την Day Wear, την κρέμα την Day Wear, την Antioxidant. Okay. Είναι από τις πιο ευχάριστες ενυδατικές σε χρήση. Day Wear. Όπα λίγο κάνει εδώ το φως. Day Wear, αλλά η Antioxidant, προσοχή. Συγκεκριμένα μπορούμε να την πούμε και sorbet, όπως τον αναφέρει πάνω η εταιρεία, sorbet crème. Είναι μια πάρα πολύ ευχάριστη κρέμα, να την φοράμε, αισθανόμαστε πάρα πολύ ελαστικό το δέρμα μας, έχει και 15 δείκτη προστασίας αντιλιακό, άρα την καθιστά κρέμα ημέρας και όχι νυχτός. Δεν έχει κανένα λόγο να παίρνουμε μια κρέμα με 15 δείκτη να τη φοράμε το βράδυ. Είναι λοιπόν πλούσια σε αντιοξυδοτικά, που σημαίνει ότι μάχεται ταυτόχρονα με τον αντιλιακό δείκτη την γύρανση από την ημέρα όταν εκτιθέμεθα στον αέρα, στον ήλιο, στους ρήπους, στο στρες. Αντιοξυδοτική κρέμα. Πάρα πολύ ωραία υφή. Εξαιρετικά. Ό,τι ισχύει και για την Nutritious, πάνω κάτω σαν ελαστικότητα πάνω στο δέρμα, σαν αποτέλεσμα, ισχύει και για την sorbet, την Antioxidant, την Day Wear. Γιατί η Day Wear δεν είναι μόνο μία, είναι σειρά. Τώρα σας μιλάω εγώ για τη συγκεκριμένη αυτή, την Antioxidant, sorbet. Εξαιρετική υφή, την απολαμβάνουμε κάθε φορά, μέχρι το τελευταίο της ml, είναι απολαυστική. Αλλά όλες αυτές και οι δύο, όχι όλες αυτές οι δύο κρέμες
δεν θα μπορέσουν να ικανοποιήσουν μια γυναίκα είτε που βρίσκεται σε μεγάλη ηλικία, είτε μια γυναίκα που έχει ξηρό δέρμα. Το ξηρό δέρμα μπορούμε να το αντιληφθούμε πάρα πολύ εύκολα. Όσες έχουν το γνωρίζουν πάρα πολύ καλά. Δεν χρειάζεται να τους πούμε καν το οτιδήποτε αν έχουν ξηρό ή λιπαρό ή μεικτό ή κανονικό δέρμα. Ξέρουν πολύ καλά ότι έχουν ξηρό δέρμα, τους τραβάει πάρα πολύ, είναι θαμπό, είναι ευαίσθητο, κοκκινίζει πολύ εύκολα στο κρύο, στον αέρα, έχει εύρη αγγείες, πολύ ψηλά, λεπτή επιδερμίδα. Είναι δέρματα τα οποία έχουν φυσιολογικά από γενετική προδιάθεση, ξηρό δέρμα παντού. Βλέπουμε ότι έχουν πολύ ξηρά πέλματα, πολύ ξηρές παλάμες και γενικότερα αυτά είναι οι πρώτες ενδείξεις ότι ένα δέρμα είναι πολύ ξηρό. Πολύ χονδροειδώς τα λέω. Τότε αυτές οι κρέμες που έδειξα, η Estée Lauder, δεν πιστεύω ότι μπορεί κάποια γυναίκα, ιδίως και να μιλήσουμε για μια ηλικία άνω των 55, εκεί κοντά στα 60, δεν μπορώ να πω, δεν θα σύστηνα σε καμία γυναίκα να φορέσει μία από τις δύο, εκτός και αν ήταν για ένα μικρό χρονικό διάστημα, μια ευαισθησία από μια θεραπεία και να θέλουμε λίγο μια προσέγγιση, και τότε θα χρησιμοποιούσαμε πάρα πολύ έξυπνα την Nutritious, η οποία, όπως είπαμε, είναι και για πολύ ευαίσθητα δέρματα. Λοιπόν, η Estée Lauder έχει μια καταπληκτική κρέμα. Θα την λατρέψετε. Οι γυναίκες με ξηρό δέρμα που έχουν ανάγκη από λίανση των ρητίδων, έχουν ανάγκη από σύσφυξη, επιφανειακή σύσφυξη, να το τονίσουμε έτσι, όχι εντοβάθη. Οι κρέμες δεν μπορούν να πιάσουν οι 24 ώρες εντοβάθη σύσφυξη, αλλά μπορούν να δώσουν μια πάρα πολύ σφιχτή εικόνα, λία, ανορθωμένη, λόγω της πολύ καλής εισχώρησης των υλικών, της υφής, του μοριακού βάρους των υλικών, που πόσο καλά μπορούν να ενσωματωθούν, να εισχωρήσουν στο δέρμα, να κολλήσουν πάνω στην επιδερμίδα. Αυτές οι ικανότητες λοιπόν είναι πολύ χρήσιμες στην ενυδάτωση και στη σύσφυξη των κρεμών, του δέρματος από τις κρέμες ιδιότητες εννοώ. Επομένως θα σας μιλήσω για αυτήν, είναι αυτή εδώ η κρέμα. Βέβαια αυτή εδώ τη βλέπετε λίγο μεγάλο το μέγεθος, είναι η Resilience, η Supreme, η Plus, και πιο συγκεκριμένα γιατί εγώ τις λέω χρυσή και εύκολα τις ονοματίζω. Είναι η Revitalizing, Resilience είπα, με συγχωρέστε με, είναι μια άλλη. Εγώ τις λέω χρυσή, έχω πάρα πολλές κρέμες, τις λέω, βρίσκω εύκολα πραγματάκια και τα αναφέρω. Μιλάμε για την Revitalizing Supreme Plus Youth Power Cream της Estée Lauder. Λοιπόν, αυτή η κρέμα θα σας τη δείξω, είναι 75, είναι μεγάλη κρέμα και φυσικά συνιστώ οι γυναίκες αυτές να χρησιμοποιούν όσο το δυνατό, να παίρνετε τις μεγάλες συσκευασίες. Που είναι η σπατουλίτσα μου, χρειάζομαι σπάτουλα, ποτέ δεν θα βάλουμε το δάχτυλό μας μέσα εδώ, ποτέ. Δεν μπορώ να πάρω τώρα να σας τη δείξω σαν υφή, είναι αυτή εδώ, τι να συζητάμε, μιλάμε για Estée Lauder, η παρασκευή των προϊόντων της Estée Lauder είναι ανέκαθεν, ήταν πολύ υψηλής ποιότητας, συνθέσεις, top. Δεν είναι τυχαία τίποτα. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Και τώρα θα μιλήσω, και φυσικά θα σας μιλήσω για τον ορό. Ναι, ο ορός Estée Lauder, ο οποίος είναι ο Advanced Night Repair. Το θέμα μας είναι ότι τι κάνει αυτός ο ορός, δεν ξέρουμε πολύ καλά, είναι πολύ διαφημισμένος, αλλά ο κόσμος δεν γνωρίζει ότι ο ορός αυτός έχει βάση το ιαλουρονικό, δεν έχει άρωμα, δεν έχει χρώματα, είναι ένα θαυμάσιο βήμα μετά τον καθαρισμό του προσώπου, περιέχει αναπλαστικούς παράγοντες, δεν θα το συστήσουμε εύκολα σε μια γυναίκα που κάνει θεραπείες,
που είναι λίγο το δέρμα λίγο ευαισθητοποιημένο, λίγο επεξεργασμένο, έχει μια φλεγμονώδη φάση, περνάει. Όχι, δεν είναι γι' αυτό. Όμως είναι ο καθημερινός ορός, πρωί βράδυ, ιαλουρονικού οξέως, μεσαίου βάρους ιαλουρονικού οξέως, ο οποίος δίνει φοβερή ενυδάτωση, το πρώτο βήμα, η πρώτη σκέψη για το πρωί είναι λίγες σταγόνες από αυτόν τον ορό και το βράδυ μετά τον καθαρισμό πάλι 1-2 σταγόνες από αυτόν τον ορό σε πρόσωπο και λαιμό και γύρω από τα μάτια, μπορώ να πω. Είναι πάρα πολύ ασφαλής ορός, πάρα πολύ αποτελεσματικός ορός. Έχω ακούσει διάφορες γνώμες βέβαια. Κάποιοι λένε ότι δεν κατάλαβα διαφορά, μα η χρήση των ορών αυτών δεν είναι για να δεις διαφορά, δεν θα θεραπεύσει κάτι ο ορός αυτός. Θα σε βελτιώνει μέρα με τη μέρα. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω από πίστη και ανοιχτό μυαλό. Δηλαδή παίρνεις όλη την πληροφορία, παίρνεις μια πάρα πολύ καλή εταιρεία, την Estée Lauder, και την ακολουθείς. Η διαφορά είναι σταδιακή και μπορείς να την μετρήσεις με φωτογραφίες στην αρχή και το τέλος. Λοιπόν, τώρα, πώς φοράμε τα προϊόντα αυτά. Σε σχεδόν νοπό δέρμα απλώνουμε 2-3 σταγόνες λαιμό και πρόσωπο, παντού και γύρω από τα μάτια, τον ορό των Advanced Night Repair. Αν είμαστε, τον ορό τον έχουμε ανάγκη οπωσδήποτε. Μόνο στην περίπτωση που έχουμε πολύ ευαίσθητο δέρμα, θα πάμε κατευθείαν, κατά τη γνώμη μου από την Estée Lauder, στη Nutritious. Okay. Δεν μιλάω τώρα για κάποιες άλλες, τι μπορούμε να βάλουμε εναλλακτικά. Μπορούμε να βάλουμε έναν φανταστικό ορό γυαλουρονικού, αν έχουμε ευαίσθητο δέρμα, αλλά όχι, ή ευαισθητοποιημένο δέρμα, αλλά όχι εύκολα τον ορό της Estée Lauder. Γιατί? Ο ορός Estée Lauder περιέχει ορισμένα συστατικά μέσα που είναι ζωντανά, θα λέγαμε. Okay. Αυτά τα ζωντανά λοιπόν συστατικά είναι ελαφρώς ερεθιστικά. Εάν δηλαδή έχεις ένα υπερευαίσθητο δέρμα ή που είναι τώρα σε μια φάση ανανέωσης, ανάπλασης, έχεις περάσει από ένα καθαρισμό, ένα χημικό peeling και λες θα βάλω τον ορό αυτό, όχι. Δεν είναι η στιγμή, θα περιμένεις και θα περάσει ο καιρός και θα συνεχίσεις. Λοιπόν, θα βάλουμε άλλο όρο ιαλουρονικού που σε άλλο βίντεο θα σας αναφέρω. Λοιπόν, εδώ πέρα λοιπόν αυτή η κρέμα δεν συνδυάζεται, κατά τη γνώμη μου πάντα, με τον ορό της Estée Lauder. Δεν συνδυάζεται. Okay. Ο ορός όμως της Estée Lauder συνδυάζεται άψογα με την Day Wear το πρωί, εφόσον είναι και αντιλιακό, όχι 15, αλλά φυσικά και εννοείται με την Revitalizing της Supreme. Okay. Αυτά λοιπόν για μένα, από μένα και για μένα. Τις αγαπώ τις Estée Lauder, από μικρή ήμουνα μέσα στο καλλιτικό, η μαμά μου τις λάτρευε και φυσικά τώρα και ως επαγγελματίας καταλαβαίνω απόλυτα το λόγο. Η Estée Lauder σέβεται και αγαπά τη γυναίκα, ξέρει ακριβώς τι της λείπει, φτιάχνει προϊόντα εξαιρετικής υφής, εξαιρετικής ποιότητας και όταν τα εφαρμόζουμε πάνω μας απλά νιώθουμε την αυτοπεποίθηση που πρέπει και για την οποία η εταιρεία αυτή πασχίζει, πιστεύω. Έτσι βλέπω, έτσι αισθάνομαι. Αυτά λοιπόν από μένα για δεύτερη φορά. Σας ευχαριστώ, χάρηκα πολύ. Ελπίζω αυτό το ταξίδι να είναι τόσο συναρπαστικό όσο είναι και για μένα.